Έχω ταξιδέψει σε δεκάδες ελληνικά χωριά. Πολλά από τα οποία, η αλήθεια είναι, έλεγα αχ, να είχα ένα σπιτάκι εδώ, αχ, να είχα και ένα σπιτάκι και εδώ. Δηλαδή, αν είχα χρήματα πιστεύω θα είχα παντού ακίνητα. Okay. Αλλά υπήρχαν κάποια χωριά στα οποία όντως έλεγα εδώ θα ήθελα να μείνω για πάντα. Σίγουρα σε ένα από τα ταξίδια σου κάπου στην Ελλάδα έχεις σκεφτεί αχ, να είχα και ένα σπίτι εδώ. Η ήρεμη ρυθμή ζωής, ο καθαρός αέρας, η φύση είναι μόνο μερικοί από τους λόγους που σε κάνουν να ονειρεύεσαι τη ζωή σου σε ένα τέτοιο μέρος. Ή μήπως είναι κάτι περισσότερο? Θα άλλαζες τη ζωή σου για να ζήσεις σε ένα χωριό? Και αν ναι, ποιο θα ήταν? Αυτά είναι τα 5 ελληνικά χωριά που ξεχώρισα και που για διαφορετικούς λόγους θα μπορούσα να φανταστώ τον εαυτό μου να ζει εκεί. Ζωντανό χωριό, ρε παιδί μου, με τα πανηγύρια, με τα κλαρίνα, με τα ψητά, να έχει βαρύ χειμωνιά, χιόνι. Θα ερχόσουν? Δεν είσαι στο βουνό. Στα βουνά νιώθω αετός. Είσαι σε στεριά, αλλά νιώθεις ότι είσαι σε νησί. Θα ήσουν κάτω από τον πλάτανο, με το τσιπουράκι σου, μια οικογένεια μπορεί να ζήσει εκεί. Άρα μήπως σε τραβάει περισσότερο η θάλασσα? Το χωριό που μεγάλωσα και γεννήθηκα. Κόμεν το χωριό σου και γιατί είναι ξεχωριστό. Και τα 5 χωριά δεν είναι κανένα από αυτά τουριστικό χωριό. Όπως για παράδειγμα η Μακρινίτσα στο Πήλιο, όπως για παράδειγμα το Πάπιγκο, που είναι πανέμορφα χωριά. Αλλά αυτά τα χωριά είναι χωριά στα οποία θα ήθελα να ζήσω. Το καθένα από αυτά τα χωριά ερχόταν να καλύψει μια πλευρά του εαυτού μου. Θα ξεκινήσω από τα Τζουμέρκα, τα πράματα, ή πράματα βασικά, ή πράματα, ή πράματα, ναι. Είναι, ας το πούμε, το κεφαλοχώρι εκεί στα Τζουμέρκα, κάτω από τη Στρογγούλα, το επιβλητικό βουνό. Και εκεί όταν βρισκόμουν σκεφτόμουν τι ωραία να είμαι με την οικογένειά μου, τη γυναίκα μου και να ζω στο βουνό. Έχοντας κοντά μια κοινωνία έτσι ζεστή, χαμογελαστή, με ανθρώπους που θα σε αγκαλιάσουν, ξέρω εγώ, θα είσαι στην καθημερινότητα με τους φίλους σου, να πας στην ταβέρνα, να φας το παϊδάκι, το πρόβιο, να πιεις το κρασάκι σου, το παιδί σου να μπορεί να πάει στο σχολείο, να είναι κοντά το νοσοκομείο σχετικά. Δηλαδή, ναι μεν στα βουνά, αλλά όχι και τόσο απομονωμένος. Αυτό που θυμάμαι από το χωριό αυτό είναι το γήπεδο ποδοσφαίρου. Πραγματικά ένα γήπεδο ποδοσφαίρου που θα ζήλευε να παίζει οποιαδήποτε ομάδα. Σκέψου ένα γήπεδο μόνο του ανάμεσα σε βουνά. Δηλαδή παίζεις μπάλα και βλέπεις βουνοκορφές. Ζωντανό χωριό, ρε παιδί μου. Μια οικογένεια μπορεί να ζήσει εκεί, αν είναι βουνίσχυ. Θα ερχόσουν? Δεν σ' ακούγεται καλό, δεν είσαι στο βουνό. Δεν είσαι στο βουνό. Κάχα τα ψέματα. Δεύτερο χωριό, Ερμιόνι. Ένα χωριό το οποίο θυμίζει νησί. Άρα εκεί εκπληρώνεται η πλευρά μου που θέλει την ισορροπία. Δηλαδή θέλω τη θάλασσα, θέλω το ψάρεμά μου, θέλω το τσιπουράκι μου δίπλα στη θάλασσα. Θέλω να ζω με την οικογένειά μου εκεί. Είσαι κοντά σχετικά με την Αθήνα, 2,5 ώρες ας το πούμε, αν χρειαστείς κάτι. Είσαι σε στεριά, αλλά νιώθεις ότι είσαι σε νησί. Η Ερμιόνι έχει αυτή την αρχοντιά, έτσι. Όχι, δεν μου θυμίζει ναύπλιο. Έχει μια αρχοντιά, μια ναυτοσύνη, επειδή ξέρεις και ο πατέρας μου ναυτικός και μεγάλωσα σε νησί. Όλο αυτό η Ερμιόνι απέναντι στις πέτσες, καραβομαραγκί, καϊκάκια, τρεχαντήρια, σου το βγάζει αυτό. Είναι ωραίο. Είναι ωραία. Λούζεται από τον ήλιο. Βρίσκεται κτισμένη πάνω σε ένα ακροτήρι, ας το πούμε. Έχει ωραία προκυμαία και έχει ωραία σπίτια αρχοντικά. Αρχοντικά, ξέρεις, ωραία έτσι με το κεραμίδι και τα λοιπά, με τις βοκαμβίλες στα σοκάκια. Οπότε ναι, Ερμιόνι. Ερμιόνι θα ερχόσουν? Ναι. Θα ερχόσουν Ερμιόνι. Άρα μήπως σε τραβάει περισσότερο η θάλασσα? Στο τρίτο χωριό θα σε πάω πιο βουνό. Αθανάσιος Διάκος Φωκίδα. Αθανάσιος Διάκος Φωκίδα, έτσι στις πλαγιές από τα Βαρδούσια όρη, σε μια απομονωμένη πλευρά της χώρας, στα βουνά της Ρούμελης, ας το πούμε. Αυτό το οποίο γεννήθηκε μέσα μου, περπατώντας σε αυτό το χωριό, είναι η απομόνωση. Ένα χωριό με ελάχιστους μόνιμους κατοίκους και αυτό το οποίο φαντάστηκα εκεί, επειδή όντως βγαίνεις στην πλατεία του χωριού και βλέπεις μόνο βουνά και έλατα. Και λέω εδώ
σπίτι, απομόνωση, αυτόνομος, να πελεκάω τα ξύλα το καλοκαίρι, να ετοιμάζω τα ξύλα για το χειμώνα, τις προμήθειές μου και να είμαι αυτόνομος, να έχει βαρύ χειμωνιά. Μπράβο, αυτό θέλω να πω τώρα. Χιόνι. Μέσα στο μυαλό μου είσαι. Μπράβο, βαρύ χειμωνιά, Ναι. χιόνι, είσαι αποκλεισμένος, είσαι πάρα πολύ μακριά από Αθήνα. Μ' αρέσει πολύ. Θα πρέπει όντως να είσαι αυτόνομος, να είσαι στη σόμπα να καίει το τζάκι, βιβλία, Σούπα. τζάκι, σούπα, κακάο, Ναι. ουισκάκι το βράδυ. Να μου πεις για πόσο. Δεν ξέρω. Αυτή μου η πλευρά λοιπόν Έμενα εκεί. μετουσιώθηκε σε αυτό το χωριό. Αθανάσιος Διάκος, Φωκίδα. Πλατιούλα, έχει τις ταβέρνες του, έχει ζωή το χωριό τα καλοκαίρια κτλ. Αλλά εκεί θέλουμε το χειμώνα, την απομόνωση. Έτσι, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Να έχω το τετρακίνητο από έξω με την καρότσα μου, φορτωμένο, έτοιμο κτλ. Κοιτάξτε, η θέα προς την Γιώνα και τα Βαρδούσια που είναι από πίσω είναι μοναδική εκεί. Ναι. Εκεί θα αρχώσουν. Ναι. Θα αρχώσουν. Ήταν να σου πω την αλήθεια. Δεν μπορώ να σε καταλάβω. Άκουσα να σου πω κάτι. Ναι. Γενικά με πείθεις. Μμ. Παντού θα ερχόμουν. Α, τα λέω καλά. Λες καλά και με πείθεις, ναι. Ωραία. Πάμε στο τέταρτο χωριό. Για πάμε. Είναι, ποιο έχω. Περίμενε. Αφού τώρα εδώ είμαστε αυθόρμες. Αυτό. Όπα, το θυμήθηκα. Είναι δυνατόν να Το κοιτάμε θυμήθηκα. αυτό το μέρος, το αγαπημένο Το θυμήθηκα ρε παιδιά. Δηλαδή- Έλα, εντάξει, το πιάσα, τέλος. Τώρα αυτό είναι. Το πιάσα. η Λοιπόν, ελευθερία, οριακά. τέταρτο μέρος, ξανά βουνίσιο, για άλλο σκοπό, τα Άγραφα. Δηλαδή, Άγραφα Ευρυτανίας. Τα Άγραφα, η περιοχή έτσι με τα απάτητα βουνά, τα βουνά των ανυπότακτων και ελεύθερων ανθρώπων. Όταν πήγα, επειδή πήγα και καλοκαιράκι πρώτη φορά, εκεί είπα, εδώ είναι το απόλυτο μέρος να έρχεσαι, να έχεις ένα σπίτι, να έρχεσαι με την οικογένειά σου τα καλοκαίρια. Όταν τον Αύγουστο και τον Ιούλιο ψήνεσαι στην Αθήνα, εκεί στην πλατεία στα Άγραφα θα ήσουν κάτω από τον πλάτανο, με το τσιπουράκι σου, με τα τρεχούμενα νερά, με το ταυλάκι σου, τα παιδιά ας πούμε να παίζουν στην πλατεία, εσύ με τους φίλους σου, νέους, πιο νέους, μεγάλους, μπάνιο στις βάθρες, στον Αγραφιώτη, πεζοπορίες μέσα στα φαράγγια, στα ξοκλήσια και στα μοναστήρια. Τα Άγραφα είναι μέσα στην καρδιά μου ρε παιδί μου, πώς να το πω, έχω πάει 2-3 φορές και είναι ρε παιδί μου, νιώθεις ότι είσαι μέρος του βουνού. Και αυτό το κομμάτι το ότι υπάρχουν βουνοκορφές που δεν έχει πατήσει άνθρωπος, που εκεί οι άνθρωποι ζούσαν πάντα ελεύθεροι. ναι, είναι ωραίο αυτό. Είναι ωραίο. Νιώθεις Ναι, ρε. μια μεγαλύτερη ελευθερία. Το καλοκαίρι ελευθερία, με τα πανηγύρια, με τα κλαρίνα, με τα ψητά. Ναι, έχουμε όλοι συνηθίσει το καλοκαίρι στα νησιά. Ευτυχώς τα τελευταία χρόνια έχουν γεμίσει αυτά τα χωριά, πραγματικά, σε όλη την Ελλάδα, σε όλα, δηλαδή όλα τα βουνά τα καλοκαίρια πια έχουν γεμίσει ζωή. Τα πανηγύρια φίσκα. Ξέρεις τι ωραία που είναι, Και έχω περάσει πολύ ώρα σε αυτό. Ναι, καλοκαιράκι λοιπόν στα Άγραφα. Τι ωραία, πω, ωραίο χωριό. Λίγοι μόνιμοι κάτοικοι, αλλά ναι, νομίζω είναι υπέροχο το να βρίσκομαι καλοκαίρι εκεί. Παρεμπιπτόντως, σε όλα αυτά τα χωριά που λέω, αν κάποιος έχει κάποιο σπιτάκι που το έχει διαθέσιμο, έτσι, πολύ ευχαρίστως να μου αφήσει ένα comment, να το χρησιμοποιήσουμε. Χειμώνα, καλοκαίρι, κανένα πρόβλημα, Αφού Ναι, ναι. να λέμε την αλήθεια μας. Λέμε την αλήθεια. βεβαίως, ναι, ναι. Δεν θα πούμε όχι. Μας φιλοξενείτε κιόλας, λέει, και εσείς να μένετε, ερχόμαστε εμείς. Πάμε. Δεν πάμε. Ερχόμαστε. Δεν μου λες. Ναι. Τελευταίο χωριό, το χωριό που μεγάλωσα και γεννήθηκα. Εκεί, που ανδρώθηκα και έφυγα στα 18. Η γλώσσα Σκοπέλου. Γιατί αυτό το χωριό έρχεται να εκπληρώσει την ανάγκη μου της επιστροφής στον τόπο μου. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται, το να βρίσκεσαι στον τόπο που μεγάλωσες, να περπατάς στις γειτονιές που έτρεξες παιδί, να βρεις τους παππούδες, αν υπάρχουν μέχρι τότε. Από τους βρεις, εντάξει. Όχι παππούδες, Τέλος πάντων, τους θείους σου. τους θείους σου, ναι. Να θυμάσαι, ας πούμε, τις όμορφες στιγμές στην πλατεία, να βρεις τους φίλους σου που κάποιοι θα είναι εκεί, τους κουμπάρους σου, την οικογένειά σου, τα ξαδέρφια σου. Και εντάξει, κακά τα ψέματα,
Το χωριό μου είναι ένα όμορφο χωριό, το μπαλκόνι των Σποράδων, το ψηλό χωριό που λέει και ο Παπαδιαμάντης, έτσι όπως είναι ωραίο κτισμένο πάνω στο λόφο, βλέποντας μπροστά τη Σκιάθο. Και το σπίτι μας, αν και μικρό, έτσι εκεί, είναι ωραία, έχει ωραία θέα, είναι μέσα στο χωριό, με τις κεραμοσκεπές, με την κοίμηση πάνω την Παναγία, με την άλλη εκκλησίτσα κάτω με την πλατεία. Και κακά τα ψέματα, κάθε φορά που βρίσκομαι στο καράβι και πηγαίνοντας στη γλώσσα, νιώθω πάλι σαν παιδί. Νιώθω δηλαδή ότι επιστρέφω πάλι στην παιδική μου ηλικία. Νομίζω ότι όσοι μας βλέπουν καταλαβαίνουν και είναι από χωριά, καταλαβαίνουν αυτό που λέω. Δηλαδή αυτή η προσμονή του καλοκαιριού, να επιστρέψεις στο χωριό σου, να δεις τους γνωστούς σου κτλ. Δεν περιγράφεται. Δεν περιγράφεται. Και δεν έχει να κάνει τόσο με την ομορφιά του χωριού που, όπως είπαμε, η γλώσσα είναι πανέμορφη. Έχει να κάνει ότι είναι ο τόπος σου, το χώμα σου. Αυτό. Και πραγματικά εύχομαι ελευθερία κάποια στιγμή να με ακολουθήσεις, γιατί και εσένα είναι το χωριό σου, εφόσον παντρεύτηκες, και να έρθεις. Γιατί το τελευταίο διάστημα έχουμε μεγάλη αποχή, λόγω υποχρεώσεων, αλλά θα επιστρέψουμε πιο δυνατοί, ναι, από ποτέ. Ναι. Τι ωραία. Εγώ, παρά το γεγονός ότι γεννήθηκα στη θάλασσα, εντάξει, στα βουνά νιώθω αετός. Νιώθω αετός, όπως μου είχε πει ένας κύριος στο Μικρό Πάπικο, κάτω από την Αστράκα. Αυτά. Κάπου εδώ λοιπόν ολοκληρώθηκε ακόμη ένα βίντεο όσα έμαθα ταξιδεύοντας. Αυτά ήταν τα 5 ελληνικά χωριά που ξεχώρισαν στα μάτια μου και στην καρδιά μου και θα πήγα να ζήσω για τους διαφορετικούς λόγους που είπα. Εγγραφή στο κανάλι, follow το Giddy Explorer σε TikTok, σε Instagram, σε Facebook. Comment το χωριό σου και γιατί είναι ξεχωριστό. Bye.